updates as needed. All right, you're good to go for deployment. Post up. Ωραία, γιατί είμαι εγώ τζάπλιντες συνέχεια μόνος στα αρχίδια. Πήγαινε μας όπου θέλεις. Τι λέει αυτός, τι λέει, ποιος θα πάθω. Εδώ. Ακούω, εκεί θα πάμε τώρα, επειδή είσαι μπασταρό. Αφού δεν έχει τίποτα εκεί, όχι εκεί, όχι εκεί, ωραία. Όχι εκεί, όχι εκεί, ωραία. Εμείς πάμε στο ζώνο, ρε μαλάκα. Έλα! Ναι, στον Μπούτσος τώρα. Έλα, τι going solo λέει εδώ, ωραία και έχουμε μαγκές. Στον Μπούτσο μου. Δύο έχω, Για βάλτε με, έχει πολύ κόσμο εδώ. Ναι, στον Μπούτσο μου. Ναι, είναι όντως μπροστά μου, είναι όντως μπροστά μου. Αλήθεια, φοβάζω. Ναι, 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 ναι. Missions just got posted. Have a look and knock out what you can. Έφυγε κάτι, όντως πετάει. Όχι, υπάρχει φωτιά κόλλες μας τώρα εδώ. Αλήθεια, ίσως πουτάνας. There's a redeploy point over here. Contact enemy infantry! Αλάκνα. Enemy contact in my Ναι, ναι, AO! ναι. Δύο εκεί, δύο. Δύο εκεί, περί. Είναι τρεις, τι δύο. Δεν έχω armor γάμο, το μου. Ένας down. Έχω 8 σφαίρες. Πολύ καλό. Got a new mission for you. Down κι άλλος. Δεν έχω άλλες σφαίρες. Έχω πιστολάκι όμως, πάμε. Down κι άλλο. Don't want to get trapped by the Inferno. Κάτω φασμένος. Έτσι. Ω, έβγαλα σιγατσίρα. Ωραία, τέλος. Οπότε μπορώ να με κυνηγάει το ζώμα για το βλέμμα μου. Είναι αυτός ο κουρτουάρμα. Έπεσε ένας εδώ. Take this ammo! Τι άνθρωπος. Ο Μπούτσος. Έχεις τέτοιο εσύ. Έχεις... Εγώ βλέπω Real Liverpool, παιδιά. Άμα θέλετε να τις κάνω πολλά. Ένα λαρυπάκια μου κάνει να βλέπω ένα κολλάει. Heads up. New mission incoming. Μπροστά μου. Που είσαι μόνος σου, Χαλή. Πού είσαι, Μιχάλη, λέγε, τι είναι. Το κτίριο εδώ μπροστά μας, εδώ το μεγάλο. Πού ρε μαλακά. Είναι μέσα ρε, μέσα. Εδώ. Make your way to that point. Να δώσει. Ντάνας, Τρεις, δώσε καλά, μένα. 4 ανθρώποι εδώ σε μένα. Check Τρεις. positions. Τέσσερις, φέρει. Your squad is burned. Enemies tracking you. Κοντάρω, αλλά δεν βλέπω κάτι. That place is closing in. You don't have long to get clear. Του είναι παντού, ρε. Μην τους μπείτε, Δεν μην τους down. μπείτε, θα βγουνε. Δύο down, δύο down. Τρεις down. Έλα, όλες κοντά. Κάτω γάι. Ο Τσουρί. Ο Τσουρί μπαίνει με την πούτσα στο κεφάλι, ρε. Πάντα λέω... Squad mate is headed back to Ο that. Μιχάλης μπήκε εκεί να φάει ένα άτομο και ήταν 50. Ammo over here! Take it! Get down!
Τίποτα, RPG μόνο, περιεξεκλείδωσε καινούριο σε αυστρία τώρα. Πώς με βαράνε. Τον είδα, τον είδα. Άμα την πανά. Εκεί. Mission Λίγο available. ακίνητος, έκατσε ένα λεπτό ρε μαλάκα, με ξεχόλιασε άμα την μάνα. Request Oh, immediate no, support no. fire. Roger. On the way. Δεν έχω άρμορο παιδιά, τίποτα. Άμα μπορείτε να μου αφήσετε λίγο. Πεθάνω. Εδώ το παιδί. Ήταν όλοι μαζί. Εντάξει, πειράζει. Το έχουμε. Ο Τσούις τι είναι down εδώ, τι κάνει. Εδώ, αριστερά κι άλλος Δημήτρη, τον είδες. There's a redeploy What did they point do, near Dimitris? you. Call in support if you have to. Το σώζει μπροστά μου παιδιά. Πήγα κι εγώ. Ένα life, sorry. You got backup coming. Team up to get the job done. Έχω κι εγώ όπλο, μπορώ να βοηθήσω. Έρχομαι. Got spare ammo. Πού πήγανε, Λεωνάς. Προχωράει σαν ευθεία. Red zone's closing in. Τώρα σε μένα είναι και τρεις. Compromise if you don't move it. Τους έχω, δεν τρέχω. Αυτό, τους έχω. Πάμε. Got intermission point. Βάρισα άλλον, άλλος με κοιτούσε, άλλον βάρισα. They got spares. I got you. Πάμε καλά έτσι. Let's go. Friendly has a target on their back. Take care of it. Ένας life άλλος. Down. Πάμε και τέτοια sniper. I'm here. Τι παίζουμε ρε μαλάκα, τι γκίμνα αυτά, τι γίνεται εδώ. Got extra med supplies. Αφήνω κουτιά συνέχεια κάτω ρε μαλάκα, να παίρνετε σε ώρες. Ω, να τους. Τι είναι ρε μαλάκα, ένας Down, down. Ένας down. Stay with me. Weapon drop coming in Let's now. move. Do what you can with it. Τα χρειάζομαι Your τώρα. location is heating up fast. You won't be safe there for long. Δεν έχουνε τίποτα. Here's some ammo for you. Ένα armor είχανε παιδιά. Δεν ξέρω αν είναι άλλος. Είναι και ένας δεξιά sniper. Πω, παίζουμε μία άμα στους δρόμους μαλάκες, έχω πάθει κεφαλικό. Θα βάλουμε και το Από εδώ Μιχάλη. είναι αυτός, να ξέρετε. Πάμε αριστερά. Αριστερά όλα τα από εδώ. Ατσιούρις. Είναι από κάτω! Με τρόμαξε ρε μαλάκα. Α, εδώ σφαίρασε Lots μόνο. of shooters out there. Stay on target. Άτομα μπροστά μου. Μια σφαίρα. Ένας υπόλοιπο. Ένα βλέπω εδώ. Μια σφαίρα. Βάζουμε Μιχαλή. Report request in progress. Αλλά είναι κάπου εκεί πέρα τους Deploy σούρις, άτομα. while I zero in on your location. Να με ξεβαγιώσει. Μπροστά σας είναι. Αυτό το Πίσω το αμάξι. Target on you is gone. Βοήθεια, παιδιά. Βαράει αυτός πολύ. Βοήθεια. Είναι καλός, παιδιά. Τον έκανες down αυτόν, μπράβο ρε μαλάκα. Friendly redeploying. Stay sharp. Δεξιά μου. Δεξιά Άρα, μου, sniper. sniper. No second chances after this. Απέναντι. Τώρα νομίζω μας γαμάνε να ξέρεις. Παιδιά, ακόμα έχω πιστολάκι δεύτερα, δεν έχω βρει άλλο εκεί. Αλλά εγώ. Εκεί
τι είχες MG που πήγες στο πτώμα, δεν είδες? Τώρα δεν το σκεφτήκα. Τώρα το. Στα 300 μέτρα έχει και λόντι. Έχω σκουάτ εδώ. Α, καλά, εντάξει. Μπροστά μου. Κοντά μας, κοντά μας. Όντως, Ω, που βρέθηκα. Low, Κοντά. low, εκεί. I'm bleeding out. Αριστερά σου, Δημήτρη. Πάω, πάμε πάει. Αριστερά. Δεν ξέρω πού. Δεν είναι ποτέ. Να ταπ. Δεν ξέρω καν πώς ήρθε αριστερά αυτό. Και εγώ ήταν δεξιά, δεν ξέρω πού ήρθε αριστερά. Άλλη το λέει, άλλος και Jumping into your area. ένα armor έχετε έξτρα γιατί δεν έχω ούτε ένα. Όχι, τίποτα, ένα. Όπου άφησα το MP5 μου, Το πειράζει. Εγώ το έχω το πιφάει, το θες. Όχι, όχι. Check your missions. Δεν έχω το armor ποτέ. Πάμε να φύγουμε. Πάμε, ναι. Stay alert. You don't want to get trapped by the inferno. Άλλος χέστηκε πάνω του. Ναι, έχει πάρει και λίγο, δεν είναι καλά. Ωραία, Και είναι δηλαδή- αντίπαλος από πάνω μου. Τσουρτσουρί. Τον βλέπω, το καλύπτω όσο μπορώ. Down. Α, μου δίνω να του. Contact! Hostile troops sighted! Ένα live. Ωραίο. Έτσι. Μας βάνε από το τάγκ. Τάγκ στη γέφυρα είναι ή όχι. Αριστερά, πάμε αριστερά. Έκαμε την Παναχαϊκή μου σήμερα με κυνηγάλο το μάμα, λέγα λες και παίζω μαλάκα σε real life. Με βλέπουνε και δύο άτομα, λες και είμαι Μπροστά μου, ο μπροστά μου στο Χάτσο. λόντι. Πω. Έχω ένα down εδώ. Θέλω βοήθεια. Ακούω τι μου κάνει. Πέθανα από το zone. Πού κάνω την Παναγία μου. Deal with it shortly. Need a medic! Ωραία, με βαράνε από όλο το map, ωραία! Ωραία! Πω. Κάντε quit. Μαλάκες, ξέρετε τι με έφαγε, το τάγκ με τα 500 23 μέτρα. κιλ όμως, Έγιναν 23 κιλ. Με έφαγε το τάγκ με τα 500 μέτρα, μαλάκες, θέλω να φάω τα λαρίγκια μου. Αλλά ήταν στα άκρα όλο το game. Με το που ξεκινήσαμε με